Γεια μου. Μαμά. Έλα, μαμά. Έλα, κορίτσι μου. Πού πήγατε τελικά, για φαγητό σε πήγε? Ήρθαμε σε ένα ιταλικό εστιατόριο πανάκριβο. Να σου πω, τι φόρεσες? Κόκκινο τώρα. Κοντό? Μαμά. Έλα, μαμά. Μαμά. Έλα, μαμά. Να σου πω, αγάπη μου, συγγνώμη που σε ενοχλώ. Προφυλάξεις, μην ξεχάσεις. Έλα, βρε, μαμά, το ξέρω ότι πρέπει να πάρουμε προφυλάξεις. Τι νομίζεις, το ξέχασα? Έλα, γεια σου τώρα, θα σε πάρω μετά.